Στράτο, είπαμε ότι η Ρουμανία ήταν αδύναμη ομάδα, η Λετονία είναι στο Ευρωμπάσκετ, αλλά και τελικά και αυτοί αποδείχτηκαν πιο αδύναμοι από ό,τι περιμέναμε. Εμείς το κάναμε αυτό ή η Λετονία είναι αδύναμη? Εμείς είμαστε προετοιμασμένοι να παίξουμε ένα σκληρό παιχνίδι, γιατί ξέρουμε ότι οι Λετονοί παίζουν αρκετά σκληρά. Σήμερα κάναμε μια πολύ καλή προσπάθεια. Έχουμε αρχίσει μια σειρά πιο δυνατών φιλικών και πιστεύω ότι μέσα από αυτά τα παιχνίδια θα δέσουμε περισσότερο. Ποια η διαφορά, θετική διαφορά από το παιχνίδι με τη Ρουμανία και τι πρέπει να βελτιώσουμε? Σίγουρα μας πήραν πολλά επιθετικά rebound σήμερα. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να το δουλέψουμε. Και πιστεύω, άμα συνεχίσουμε τη δουλειά που κάνουμε στις προπονήσεις, θα πάνε όλα καλά. Στράτο, ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Και στην άλλη πλευρά, ο Γιάννης Νάτου με τον Γιάννη Καλαμπόκη. Γιάννη, ήταν μια εύκολη επικράτηση. Μετρήσατε θετικά, μετρήσατε αρνητικά. Σε ποια στοιχεία στέκεστε μετά τον αγώνα? Κοιτάξτε, τώρα είναι περίοδος προετοιμασίας και είναι τα πρώτα φιλικά και στόχος είναι να βάλουμε κάποια νέα πράγματα. Όπως για παράδειγμα να μπορέσουμε στην επίθεση να γίνουμε πιο γρήγοροι, να τελειώσουμε, να έχουμε εύκολα καλάθια, κάτι που προσπαθήσαμε να το κάνουμε σήμερα, αλλά και και στα προηγούμενα παιχνίδια, και να διατηρήσουμε καλή άμυνα, κάτι που πάλι επίσης σήμερα το καταφέραμε, κρατώντας μια ομάδα που είναι επιθετική ομάδα στους 50 σχεδόν πόντους. Οι στόχοι είναι συγκεκριμένοι σε αυτά τα παιχνίδια, δεν υπάρχει τόσο, το ζητούμενο δεν είναι τόσο να έχουμε κατασκοπία και να μπορούμε να... Δεν είναι τόσο δηλαδή, ναι, αλλά κάποια πράγματα που πρέπει να πούνε. Είναι καινούργια ομάδα, έχει χάσει σίγουρα χάνεις κάτι από τη χημεία όταν μπαίνουν νέα άτομα μέσα, ωστόσο έχει ενέργεια, δείχνει ότι έχει φρεσκάδα και νομίζω ότι μπορεί να φέρει καλά αποτελέσματα. Και αύριο με τη Σερβία επίσης ένα καλό τεστ, ίσως και το πιο δυνατό μέχρι τώρα. Ναι, σίγουρα παίζουμε μια πολύ καλή ομάδα. Παίξαμε και προχθές, κάναμε μια καλή εμφάνιση. Στόχος είναι να συνεχίσουμε να παίζουμε καλά, κάθε μέρα να γινόμαστε καλύτεροι. Ό,τι προβλήματα υπάρχουν τα βελτιώνουμε και σίγουρα να κρατάμε κάποια θετικά στοιχεία, όπως σας είπα πριν, κάποιες γρήγορες, κάποια εύκολα καλάθια και την καλή μας άμυνα. Γιάννη, σε ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Ο επίλογος από τον Γιώργο Λιμιάτη. Εγώ βλέπω 3 παίκτες με διψήφιο αριθμό πόντων. Πρώτο σκόρερ ο Καλάθης, εντυπωσιακός και σήμερα. Καλός και ο Κουφός. Δεν βλέπω γενικά παίκτες που να υστέρησαν. Ένα ακόμη θετικό δείγμα από την εθνική ομάδα. Εσύ όμως ως πιο ειδικός τι λες? Όχι, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ η εθνική ομάδα σήμερα. Ίσως μου άρεσε και περισσότερο σαν εμφάνιση σε σχέση με το μάτς με τη Ρουμανία, γιατί είχαμε έναν αντίπαλο καλύτερο αντίπαλο και θεωρώ ότι είδα στοιχεία τα οποία μου αρέσανε πάρα πολύ, όπως είναι η λειτουργία μας στο παιχνίδι 5 εναντίον 5. Ήμασταν πάρα πολύ καλοί στα σετ παιχνίδια, η πολύ καλή μας άμυνα. Νομίζω ότι έχουμε μια ομάδα αρκετά καλή που πρέπει να έχουν οι Έλληνες προσδοκίες από αυτή την εθνική ομάδα. Ίσως είναι νωρίς, γιατί μιλάμε ουσιαστικά για τα πρώτα επίσημα φιλικά. Ελπίζουμε και νομίζω ότι με τη δουλειά που θα γίνεται και την τριβή των παιχνιδιών η εθνική ομάδα θα παρουσιάζεται ακόμα καλύτερη προς το τουρνουά. Να περιμένουμε και τα πιο δυνατά φιλικά για να δούμε πώς θα αντιδράσουν, πώς θα διαχειριστούν ειδικά τα νέα παιδιά και κάποιες καταστάσεις κρίσης μέσα στο μάτς. Δηλαδή όταν το μάτς θα είναι κλειστό, βέβαια, όταν το σκορ θα είναι κοντά για τις δύο ομάδες, όχι όπως σήμερα ή όπως συνέβη και στα προηγούμενα φιλικά. Είδαμε το επίσημο με τη Ρουμανία, αλλά είδαμε και δύο με κλειστές πόρτες, πάλι με τους Ρουμάνους αλλά και με τους Σέρβους, που οι διαφορές άνοιξαν. Το ζήτημα είναι να δούμε πώς θα διαχειριστούν και τις κρίσεις που θα εμφανιστούν σίγουρα μέσα σε ένα μεγάλο τουρνουά όπως είναι το Ευρωμπάσκετ της Πολωνίας. Αυτά τα νέα παιδιά, γιατί από τους παλιούς, από αυτούς που είναι χρόνια στην ομάδα, δεν νομίζω να έχουν πρόβλημα. Νομίζω ότι από τα δύσκολα παιχνίδια που έρχονται στην προετοιμασία θα μπορέσουν και τα νέα παιδιά να αποκτούν περισσότερη εμπειρία, ώστε να ξέρουν να λειτουργούν στις καταστάσεις που προαναφέρθηκε σε πιο έμπειρα, πιο σωστά και πιο θετικά για την ομάδα μας. Αυτά λοιπόν από το κλειστό των Ολυμπιακών Εγκαταστάσεων, κυρίες και κύριοι. Θυμίζουμε το τελικό σκορ στην φιλική νίκη της εθνικής μας επί της Λετονίας, 80-52.